Λοιπόν, σήμερα είναι η ώρα να δείξουμε λίγο αγάπη εδώ στο τυγράκι. Αγνοήστε το ότι είναι σούπερ βρώμικο. Η δουλειά σήμερα είναι να βγάλουμε το πίσω αμορτισέρ για να το πάμε για σέρβις. Και σε αυτό το κομμάτι παραδέχομαι τους Άγγλους, γιατί μου το κάνανε πολύ εύκολο. Δεν χρειάζεται να βγάλω κανένα πλαστικό. Είναι μια βίδα από εδώ, είναι 3 βίδες βασικά και 3 παξιμάδια. Και θα βγει η ανάρτηση από κάτω. Βέβαια δεν θα ήταν Άγγλος αν δεν έβαζε την πινελιά του. Οπότε οι βίδες αντί να είναι εξάγωνες, όπως είναι στα περισσότερα, η πάνω είναι Allen, νούμερο 8, και η κάτω, για να τις κρατήσει κόντρα, είναι Torx 55, το αστεράκι. Οπότε πήρα το Torx που δεν είχα και πάμε να την ξυλώσουμε. Εύκολη δουλειά φαίνεται, αλλά όπως κάθε δουλειά που φαίνεται εύκολη μπορεί να σου φάει ώρες, οπότε δεν λέω τίποτα. Αυτό ήταν λοιπόν. Πάμε να την αφήσουμε στο μάστορα και όταν την πάρουμε σας δείξω πώς θα την ξαναβάλουμε. Λοιπόν, η ανάρτηση έτοιμη. Την πήραμε επισκευασμένη, μπόμπα, αλλά προτού τη βάλουμε μέσα έκατσα και ξύλωσα και το μοχλικό από το Tiger. Θα βγάλουμε εδώ μέσα τα κολάρα αυτά, θα το καθαρίσουμε και θα το γρασάρουμε. Τώρα για την εξωτερική βρώμα, ένας φίλος μου είπε WD να βάλω και ένα πανάκι. Θα βγει, αν δεν βγει θα το τρίψουμε. Γιατί αφού κάναμε αυτή τη διαδικασία με την ανάρτηση, το μοχλικό δεν είναι κάτι που θα το λαδώσει συνέχεια και χρειάζεται κάποια στιγμή, γιατί βλέπω ότι δεν έχει καθόλου γράσο. Οπότε ξεκινάμε. Λοιπόν, τοποθετήσαμε πάλι εδώ το σύνδεσμο. Δεν το τράβηξε σε βίντεο αυτό. Το μόνο που με απασχολεί είναι ότι δεν μπορώ να βάλω δυναμόκλειδο στο Torx εκεί, δεν φτάνει. Γιατί το έχω με επέκταση, δεν έχω το καρυδάκι το κατάλληλο. Αλλά θα το τσεκάρω, θα πάω ένα καρυδάκι να το τσεκάρω. Επίσης εδώ πέρα έχει ένα κουζινέτο μακρύ, όλο το ψαλίδι από κάτω. Το έβγαλα και αυτό, τα γράσαρα όλα. Και τώρα πάμε να το κάνουμε τη διαδικασία ανάποδα όπως το έβγαλα. Θα βάλω πρώτα εδώ τα dog bones, τους συνδέσμους, τους μακριούς. Ύστερα θα βάλω την ανάρτηση και όλα τα υπόλοιπα θα πάρουν τη σειρά τους.
Το manual τώρα μου λέει όλες τις κατοβίδες 80 Nm με δυναμόκλειδο όταν είναι το μηχανάκι ψηλά. Όταν δηλαδή είναι ακόμα στερεωμένο στο stand. Η πάνω εδώ η βίδα της ανάρτησης είναι 48 Nm όταν κατεβάσει το μηχανάκι από το stand. Και αυτό εδώ λοιπόν είναι δυναμόκλειδο. Από τα πιο χρήσιμα εργαλεία μπορεί να έχει ένας ερασιτέχνης μαζί με το service manual της μηχανής για να βεβαιωθεί ότι δεν θα κάνει ποτέ μαλακία. Να χαλάσει βίδες και να γλιτώσει πιο ακριβές ζημιές. Λοιπόν, έτοιμο. Το μηχανάκι φαίνεται να έχει απόσβεση στην ανάρτηση. Βέβαια πρέπει να ρυθμιστεί το sag. Τώρα για sag εγώ θα το ρίξω 5 κλικ. Να το σφίξω γιατί είναι σίγουρα τερμά έξω. Τέλος. Αυτό ήτανε. Το πάρουμε το τυγράκι. Το πάμε για πλήσιμο γιατί είναι σκατά. Και έχουμε ακόμα φροντιδούλες να του κάνουμε αρκετές. Οπότε τα λέμε στο επόμενο.